Καλησπέρα, καλησπέρα, καλημέρα, όποτε βλέπεις αυτό το βίντεο είναι για σένα. Κάνε εγγραφή στο κανάλι αν δεν έχεις κάνει και θέλεις φυσικά. Πάτησε το κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις. Ακολούθησέ με στο Instagram τα Ρωμάνια κάτω παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρας. Στο Facebook τα Ρωμάνια Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το Taromania Test είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα περίπου 2 ώρο live παρέα, ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9 η ώρα το βράδυ ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Ευχαριστώ θερμά για τη στήριξη όλα αυτά τα χρόνια και στα δύο τα κανάλια. Σου εύχομαι τα καλύτερα το 2026, χρόνια πολλά να σου πω, καλή χρονιά. Δεν θυμάμαι αν σου είπα από εδώ, θα μπορούσα να σου είπα, αλλά δεν έχει σημασία, καλό είναι να το λέμε. Εύχομαι όπως σου είπα πριν υγεία, αγάπη, ευτυχία, πλούτο, ευημερία, ειρήνη στον πλανήτη και θα πω τα όνειρά σου να είναι μια χρονιά που τα όνειρά σου, τα περισσότερα τουλάχιστον, να γίνουν μια πραγματικότητα και επίσης να κάνεις όνειρα. Το πιο σημαντικό είναι να κάνεις όνειρα, για να γίνουν πραγματικότητα πρέπει να τα κάνουμε κιόλας, έτσι. Και να θυμάσαι ότι η πηγή όλων είναι ο οραματισμός, δηλαδή να ονειρεύομαι, να σκέφτομαι, να ελπίζω. Άμα σταματήσουν αυτά, σταματάνε και όλα τα υπόλοιπα. Δεν έχουμε κινητήριο δύναμη. Εντάξει, αν υπάρχει κινητήριος δύναμη που είναι τα όνειρά μου, οι στόχοι μου στην ουσία, όλα θα πάνε μια χαρά. Πάμε να δούμε για σήμερα ποιο είναι το θέμα μας. Ποιο είναι το θέμα μας για σήμερα. Βασιλιάς Πεντάκτηνων. Ένας Ταύρος εδώ βγαίνει, μια ενέργεια πολύ ισχυρή, ένας άνθρωπος που κοιτάζει πρακτικά τα πράγματα στη ζωή του, ένας άνθρωπος που είναι πολύ καλός σύντροφος, σύζυγος και πατέρας και γονιός. Έτσι θέλει τουλάχιστον να μας πει αυτή τη στιγμή αυτός ο άνθρωπος, ότι θέλει με έναν τρόπο να τα καταφέρει όλα αυτά, να είναι σωστός απέναντί σου, σωστός στο παιδί, παιδιά του, παιδιά σας τι έχετε και με πρακτικό τρόπο να σε κάνει να νιώσεις ασφάλεια, να του δείξεις εμπιστοσύνη, κάτι που δεν ξέρω μέχρι στιγμής γιατί το τονίζει τόσο έντονα αυτό, μάλλον κάποιο πρόβλημα θα υπάρχει, αλλά θέμα εμπιστοσύνης δηλαδή, αλλά αυτός ο άνθρωπος προσπαθεί να με πείσει εμένα και κατόπιν εσένα ότι έτσι θέλει να κάνει. Για να δούμε. Με τον ακόλουθο ξυφών όμως στη μέση, εδώ έχει και θυμό για την κομμένη επικοινωνία σας. Ρίχνει σε σένα την ευθύνη που δεν επικοινωνείτε και λέει έχω περιέργεια γιατί δεν επικοινωνείς μαζί μου. Κάτι που εμείς λέμε αυτό το πράγμα, αλλά αυτοί οι άνθρωποι, ξέρεις, έχουν, κάποιοι άνθρωποι μάλλον, έχουν αυτή την ενέργεια, ρε παιδί μου, ότι κάτσε να ρίξω σε άλλον την ευθύνη για να μην δεχτώ εγώ τα πειρά, να στο πω έτσι. Τέλος πάντων, με τον ήλιο για το παρελθόν θέλει να ξεκαθαρίσετε πράγματα, να σκέφτεται κάπως πιο θετικά τώρα τα πράγματα και έχει μια εμπιστοσύνη στο ότι μπορείτε να τα βρείτε και να του δείξεις αυτή την εμπιστοσύνη που λέγαμε πριν. Θέλει να σου πει αλήθεια. Δεν μπορεί να κάνει και διαφορετικά, θα τη μάθεις ή την έμαθες ή θα στην πει θέλει δεν θέλει. Το θέμα είναι ότι θέλει. Με τον ακόλουθο ξυφών λοιπόν μας λέει ότι θα κάνει μια επικοινωνία προσεκτική αλλά περίεργη. Θα σου λέει άλλα ντάλα. Στο έχω πει πολλές φορές αυτό. Όταν βγαίνει ο ακόλουθος ξυφών είναι ένας άνθρωπος ο οποίος με την επικοινωνία άλλα θέλει να πει, άλλα λέει, άλλα σκέφτεται, άλλα εκφράζεται, χαμός. Μία καινούργια αρχή λοιπόν που μας λέει με τον ανόητο εδώ, από το 0 να το πιάσουμε, τελείως από το 0, μπαίνουμε τώρα σιγά σιγά και σε φάση που θα πάμε για μία καινούργια σελήνη, την Πανσέλινο την περάσαμε. Τώρα λοιπόν πάμε να κάνουμε έναν άλλον κύκλο, να φτάσουμε στη νέα σελήνη και να μας πει αυτός ο τύπος ότι θέλει λέει να κάνετε κάτι πρωτότυπο, κάτι από την αρχή, να αφήσετε το παρελθόν, να τα ξεκαθαρίσετε, να τα αφήσετε πίσω, να το πιάσετε από την αρχή με καινούριο πνεύμα, ελπίδα, ξέρεις, και να δείτε τις επιλογές σας. Δηλαδή θα σου δώσει κάποιες πληροφορίες μέσω μηνυμάτων, επικοινωνίας τέλος πάντων, για να κάνετε, να κάνετε ένα άλμα καινούριο, αλλά λέει εδώ πέρα ότι χρειάζεται να έχεις περισσότερη πίστη εσύ, γιατί στο παρελθόν φέρθηκε πως ανόητα. Για πάμε να δούμε. Αυτό θα το πράξει ή λόγια τώρα ακούμε εδώ πέρα και βλέπουμε. Για να δούμε τι θα δούμε.
Όχι, δείχνει ότι θέλει να έχει μια ολοκλήρωση η σχέση σας με τα 10 κύπελα, ένας ιχθύς εδώ βγαίνει, εσύ το περιμένεις, επίσης μπορεί να είναι ένα άνοιγμα που να αφορά και τα ίδια φύλλα. Τέλος πάντων, μια σχέση θέλει μαζί σου, μια ολοκλήρωση, μια αρμονία, σταθερότητα και μαζί σου, λέει, νιώθει πολύ γεμάτο αυτό το πρόσωπο και μπορείτε, λέει, να καταφέρετε να έχετε σπιτική χαρά, δηλαδή θέλει να μείνετε μαζί κατά κάποιον τρόπο. Κοίταξε, τα 10 κύπελα έχουν να κάνουν και με γάμο, έτσι, έχει να κάνει με οικογένεια, όλα αυτά τα θέματα, όλα παίζουν εδώ. Στην ουσία όμως η βάση είναι ότι θέλει να μείνετε μαζί γιατί έχει, λέει, απίστευτη αγάπη για σένα. Μπράβο που το κατάλαβε. Προσπαθεί να ξεκουράσει το μυαλό του, να ξεκουραστεί. Πολλές σκέψεις, πάπα σκέψεις, χαμός με τις σκέψεις αυτός ή αυτή. 4 ξύφη δείχνει ζυγός ότι βρίσκεται σε μια φάση που χαλαρώνει, προσεύχεται, διαλογίζεται, ποιος ξέρει, πάντως θα τον δεις αυτόν τον άνθρωπο ανανεωμένο. Με ποια φάση ανανεωμένο, θέλει να βγει από μια μοναξιά. Δεν ξέρω αν έχει άτομα γύρω του αυτός, δείχνει σαν να έχει, αλλά ένιωθε μόνο του αυτό το άτομο, δείχνει μόνο του. 8 ράβδι θα την κάνει την επικοινωνία και πολύ σύντομα. Πάρα πολύ σύντομα. Για κάποιους μπορεί να έχετε ήδη ξεκινήσει η επικοινωνία εδώ. 8 ράβδι, ενθουσιασμός, εσύ είσαι μεν στην αναμονή, αλλά πρόσεξε, ενθουσιάζεσαι μέσα σου, είναι λογικό, γιατί λες ότι ναι ρε, εσύ παρακολουθώ κάποιες αλλαγές εδώ ότι έχει κάνει αυτό το άτομο, γι' αυτό ίσως σε ενθουσιάζει η κατάσταση. Πραγματικά με τον υπότιτο ράβδον θέλει να σε διεκδικήσει, χαμός εδώ. Και βρήκε το θάρρος γιατί είχε εγωισμό που ξέρεις δεν δίνει εύκολα αυτός ο άνθρωπος ευκαιρίες από τον εγωισμό και μόνο που έχει, αλλά είναι τόσο μεγάλο το συναίσθημα που νιώθει για σένα μέσα από την ηρεμία, πώς να σου το πω τώρα, την ανακάλυψη που έχει κάνει για σένα. Βλέπει λοιπόν ότι έχει πάθος ακόμα, παρόλο ότι στο παρελθόν χωρίσατε με πάρα πολύ σκληρό τρόπο. Βλέπεις, κάνατε στο παρελθόν εκρήξεις. Βλέπει λοιπόν τις άπειρες δυνατότητες και πραγματικά έχει αυτό το ζευγάρι εδώ άπειρες δυνατότητες και είναι σαν να πληρώθηκε το κάρμα σας. 4 ξύφη, σου έχω αναφέρει στο παρελθόν και τα λέω για κάποιους που δεν τα έχουν ακούσει, ότι είναι το κάρμα μας, είναι το σπίτι μας αυτός ο άνθρωπος. Με αυτόν τον άνθρωπο θα έπρεπε εγώ να είμαι παντρεμένη παράδειγμα, να έχω οικογένεια, να έχω παιδιά μαζί του. Υπάρχει ένα δέσιμο εδώ. Λοιπόν, βρίσκει το θάρρος λοιπόν, επιστρατεύει το γόητρό του, τη γοητεία του, όπως το εσπέστο, επιστρατεύει το πάθος του, θα σου δείξει πάρα πολύ πάθος και παρόλο λοιπόν ότι τα επιστρατεύει όλα αυτά, φοβάται, νέα ράβδι, ξανά τοξότης, 2 τοξότες, 3 τοξότες στη σειρά. 3 τοξότες στη σειρά. Ο υπότης, τα 8 ράβδι και η 9 ράβδι, άκου τώρα. Έχει δείξει, λέει, πάρα πολύ υπομονή έχει κάνει, άρα εκεί που βρίσκεται δεν θα του άρεσε αυτού του ανθρώπου. Είμαστε, λέει, πάρα πολύ κοντά στην επιτυχία, είναι σαν να περιμένει ένα κλικ, είναι τόσο κοντά, ένα τσικ περιμένουμε, γιατί λέει ότι δεν αντέχει από τις δοκιμασίες που έχει περάσει μακριά σου, πολύ σημαντικό αυτό. Να μας λέει ότι μακριά σου ό,τι και αν περνάει είναι δοκιμασία και μόνο με σένα να νιώθω χαρά και ευτυχία. Πολύ σημαντικό. Και έχω παρατηρήσει πολλές φορές ότι ο άνθρωπος που μας ενδιαφέρει είναι πάρα πολύ φοβισμένος, είτε με τον υπότι πεντάκτηνο βγει, είτε με τον υπότι ράβδον βγει, είναι φοβισμένος. Λοιπόν, για να δούμε πώς το συνεχίζει. Μεγάλη αρεία, πάρα πολύ ωραία. Ανεβασμένη πολύ, πάρα πολύ διαίσθησή σου. Είπαμε, περάσαμε από μία πανσέλινο στις 3 του μηνός, οπότε η διαίσθησή σου αυξήθηκε κατά πολύ. Η θηλυκή σου ενέργεια πάρα πολύ υψηλή, τον έλκεις αυτόν τον άνθρωπο, τον έλκεις πάρα πολύ.
Δεν ξέρω τι κάνεις γι' αυτό, αν άρχισεις να προσέχεις πολύ τον εαυτό σου και εσύ τον διαισθάνεσαι και έχεις γίνει αυτό το χρονικό διάστημα πιο εσωστρεφής εσύ, γιατί είναι ρε παιδί μου σαν να νιώθεις ότι έρχεται και για να μην χαλάσεις αυτή τη σκέψη δεν θέλεις να βρίσκεσαι πουθενά με άλλους. Οπότε έχεις κλειστεί περισσότερο στον εαυτό σου, ακούς περισσότερο την φωνή σου μέσα σου, δηλαδή κάνεις σύνδεση, βλέπεις και εσύ ξεκουράζεσαι και αυτός ξεκουράζεται και το άλλο άτομο βασικά και συνδέεστε με αυτόν τον τρόπο. Δεν έλεγα τίποτα άλλο, βλέπεις τώρα. Τον υπότι των πεντάκτηνων είπα. Μα αφού σου λέω ότι μ' ακούνε οι κάρτες ένα πράγμα περίεργο. Μ' ακούνε παιδί μου, ό,τι λέω πάμε πέφτει. Δεν το λέω που εξυπνάδα, με κάνει αυτό το πράγμα, δηλαδή μου κάνει εντύπωση. Λοιπόν, υπότης πεντάκτηνων, δεύτερη κάρτα που μας λέει για έναν υπότη που φοβάται και έναν υπότη που δεν ήταν αφοσιωμένο στο παρελθόν, γιατί δεν είχε λέει υπομονή. Επίσης κάτι άλλο που έκαμνε αυτός ο υπότης, δεν έκαμνε αλλαγές στη ζωή του. Καθόλου. Ενώ ο ένας είναι των αλλαγών, πάρα πολύ κιόλας, δεν μπορεί τα ίδια και τα ίδια, ο άλλος λέει δεν έκανε καθόλου αλλαγές. Άρα πνιγόταν αυτός ο άνθρωπος μέσα σε καταστάσεις που δεν μπορούσε να αλλάξει, θα τολμούσα να πω. Και δεν ξέρω αν είναι τοξότης και οροσκόπο, αν έχει παρθένο ή τα ανάποδα. Γενικά όμως δείχνει ότι υπάρχουν εδώ επίσης δύο πρόσωπα, θα μπορούσε να είστε τρεις σύνολο, και να μην μπορούσε να αλλάξει κάποια πράγματα. Δηλαδή είναι πολύ συντηρητικό αυτό το άτομο, να το πω έτσι. Να μην μπορούσε να κάνει αλλαγές γιατί είχε παιδί, παιδιά, τέτοια πράγματα. Γενικά δείχνει ότι θέλει να κάνει, είπαμε, με πρακτικό τρόπο να σου δείξει, έμπρακτα τέλος πάντων να σου δείξει ότι έχει κάνει αλλαγές. Για να δούμε. Αυτοκράτηρα εσύ, συγκλονιστικό, μ' αρέσεις και μου τη βγάζεις πολύ τελευταία, άρα μπαίνεις στο 26, είπαμε αρκετά δυναμικά, με πολύ έντονη την θηλυκή σου ενέργεια, ξανά μου το λες, μπράβο σου, παίρνεις μια κατάσταση στα χέρια σου και επενδύεις πολύ στην εμφάνισή σου και στα επαγγελματικά σου, πάρα πολύ όμως, πάρα πολύ. Στην ομορφιά σου, βγάζεις την πιο αισθησιακή σου πλευρά και επίσης τώρα λες αποφάσισα να με θρέψω εμένα για να μπορώ να γεννήσω όνειρα ή και στην κυριολεξία παιδί. Γενικά το 26 κάτι θα γεννηθεί μέσα από σένα. Κάποιο όνειρό σου θα γίνει πραγματικότητα ή όνειρά σου ή ένα παιδί στην κυριολεξία ή και τα δύο. Είσαι σε μια φάση λοιπόν που τη βγάζεις τελευταία πολύ την αυτοκράτηρα, ξεκίνησες από το 25 προς τα τέλη βέβαια, αλλά τη βγάζεις έντονα, μπαίνεις δυναμικά, πολύ μου αρέσεις, κρυάρι εδώ. Καλά κάνεις γιατί είπαμε έρχεται ο χρόνος εδώ, όλα αυτά που συζητάμε τόσο καιρό, είναι αν πήρες μαθήματα ή όχι, αυτό θα κάνει ο χρόνος πάνω σου. Έτσι, το έχουμε πει και αυτό. 4 κύπελα, μάλιστα, καρκίνος, οκ. Είσαι τώρα σε μια συνεχόμενη επαναξιολόγηση, συνέχεια, σκέφτεσαι, ψάχνεις και λες, ρε εσύ, είχαμε πάρα πολλές χαμένες ευκαιρίες με αυτόν τον άνθρωπο. Δεν ξέρω, λίγο επιπόλαιο τον έβλεπα, λίγο φοβισμένο, λίγο να μην αλλάξω τη ζωή μου και τέτοια, φοβάμαι. Δεν ξέρω, είμαι σίγουρη λες ή σίγουρος ότι πρέπει να δώσω ευκαιρία ακόμη μία. Το ψάχνεις λίγο μέσα σου γιατί όταν τα σκέφτεσαι όλα όσα έχουν γίνει, νιώθεις την αδιαφορία αυτού του ανθρώπου και σε πιάνει μία μελαγχολία, μία λύπη και είναι σαν να το σκέφτεσαι έντονα, είναι σαν να λες μήπως αυτή η ευκαιρία τελικά καθυστερεί εμένα, ξέρεις, στη ζωή μου, τώρα που αρχίζω και παίρνω λίγο τα πάνω μου. Κοίταξε, κάποιοι, αν θέλετε να το ολοκληρώσετε όλο αυτό και να το κλείσετε, είναι η στιγμή τώρα, γιατί είναι μεν ότι ξεκινάμε από την αρχή, καινούρια χρονιά, αλλά εάν νιώθεις ότι θα είναι χαμένη η ευκαιρία, είναι η στιγμή καλή για να το κλείσεις. Έτσι δεν πρέπει να τον ελευθερώσεις αυτόν τον άνθρωπο.
Είστε και κάποιοι σε αυτή τη φάση. Έχετε, σου ξαναλέω, τόσο δυναμώσει που ναι, είστε και σε φάση να το κλείσεις. Για σας που δεν είστε στη φάση να το κλείσατε, εδώ θα τη δώσετε την ευκαιρία, αλλά με προσοχή. Με απίστευτη προσοχή. Κάτι που έπρεπε να το είχατε κάνει πολύ καιρό. Με την κάρτα του κόσμου, τώρα εδώ πέρα δεν ξέρω αν έχει κάποιος να κάνει με το εξωτερικό. Ή έχει να κάνει με ένα κάλεσμα προς το εξωτερικό, να σε τραβάει το εξωτερικό, να είναι μια στιγμή που θα πεις ότι εγώ τώρα θα κάνω αλλαγές τόσο μεγάλες που μπορεί παιδιά να με δείτε και στο εξωτερικό. Τέλος πάντων, εδώ έχουμε να κάνουμε με το τάμα, με ένα τάμα. Έχεις κάνει, λες εδώ, ένα τάμα και ήρθε η ώρα να εκπληρωθεί όλο αυτό και να εξελίσσεται. Ο λόγος που έχεις κάνει το τάμα έχει μια εξέλιξη, άρα πρέπει να το κάνεις και θα νιώσεις, λέει, πολύ γεμάτος, γεμάτη μέσα από αυτή τη διαδικασία. Λοιπόν, για να δούμε. 4 πεντάκτηνα. Καλά πήγα να σου πω για τα οικονομικά σου. Αυτό πήγα να πω. Με τα 4 πεντάκτηνα και ένας εγώ καιρός καρκίνος και εγώ καιρός βγήκε, είπαμε γιατί ήταν η Πανσέλινος εκεί. Αυτό το χρονικό διάστημα σε πιάνει μία ανασφάλεια για τα οικονομικά σου και θα εστιάσεις αρκετά εκεί. Δυναμώνεις, ναι μεν, αλλά θα κάνεις προσπάθειες εκεί, κάτι που στο λέω πάλι καιρό, ότι πρέπει να επενδύσεις στα επαγγελματικά σου. Θα κάνεις κάτι, λες, για να νιώσεις προστατευμένη, ιδιαίτερα τα κορίτσια, και μακροπρόθεσμα κιόλας. Δηλαδή, έχεις κατεβάσει κάποιες ιδέες τώρα, τις οποίες ήρθε η ώρα, λες, να τις βάλω σε μία σειρά, για να κάνω αυτό το μακροπρόθεσμο έργο πάνω μου, γιατί είμαι μέσα στην ανασφάλεια, κάπου τελειώνουν τα λεφτά μου, λες μια τέτοια φράση. Δεν έχω χρήματα, πρέπει να βρω χρήματα, να κάνω κάτι δικό μου. Ρισκάρεις με κάποια τελευταία χρήματα. Εσύ ξέρεις τώρα εδώ. Για πάμε να δούμε τι γίνεται. Και Βασίλης Αξιφών, αυτό που σου έλεγα, έχεις ιδέες, που εάν θα κάνεις κάτι δικό σου και το κάνεις και μέσω ίντερνετ ειδικά, θα έχει τρομερή εξέλιξη. Βέβαια θα σου πάρει λίγο χρόνο, που είναι και λογικό. Η Βασίλισσα Αξιφών, κάποια κορίτσια μπορεί να γίνετε τώρα ανεξάρτητα, δηλαδή στο πρώτο τρίμηνο να πείτε ότι εγώ θέλω να πάρω διαζύγιο επίσης για να ανεξαρτοποιηθώ. Ανεβαίνει η φιλοδοξία σας αρκετά, καλό είναι αυτό, δεν είναι κακό. Η έπαρση να μην ανεβαίνει το θέμα φιλοδοξία δεν είναι κακό. Αν το δουλεύεις χωρίς έπαρση, αν είσαι φιλόδοξος άνθρωπος, δεν είναι απαραίτητα κακή λέξη φιλοδοξία. Ανάλογα, έτσι. Τώρα σε κάποια φάση σε λέει ένα άτομο που θέτει στα όρια σου. Σημαντικό αυτό στη ζωή σου. Δεν έχει να κάνει μόνο με έρωτες αυτό, έτσι, έχει να κάνει και για τα επαγγελματικά σου, βάζεις όρια, αλλά μου αρέσει πολύ που ήταν σαν να είχες ένα πάρα πολύ θολό μυαλό, να μην κατέβαζε καμία σκέψη, καμία ιδέα και ξαφνικά τώρα να ξεμπλοκάρει και να αρχίσει μία ιδέα πίσω από την άλλη. Πολύ ωραία. 10 πεντάκτηνα, εδώ λοιπόν αν κάνεις κάτι δικό σου, που δεν θα πω σε όλους κάντε κάτι δικό σας, μην μπερδευτείτε. Εδώ αυτό το άτομο είναι πολύ δυνατό, έχει ανέβει η δύναμή του, γι' αυτό θα κάνει κάτι δικό του. Δεν μπορείς να κάνεις κάτι δικό σου και να φοβάσαι, θα αποτύχει. Εγώ απευθύνομαι στα κορίτσια ειδικά που έχουν δυναμώσει πολύ, που αντιλαμβάνονται πλήρως αυτό που λέω, δηλαδή ότι έχουν περάσει μέσα από το βασανισμό και όλα αυτά, αλλά πιστεύουν πολύ στις ιδέες τους, στον εαυτό τους και η πρώτη τους σκέψη δεν είναι ο φόβος, η πρώτη τους σκέψη είναι η αισιοδοξία και ότι θα πάνε καλά. Αν πάμε τα ανάποδο, κάτσε εκεί που κάθεσαι, μην ξοδεύεις χρήματα γιατί θα έχουμε πρόβλημα. Με τα 10 πεντάκτηνα λοιπόν, μία κληρονομιά επίσης. Τα 10 πεντάκτηνα έχουν να κάνουν και με αυτό. Μήπως σου έρθουν στα χέρια σου πλούτος. Μήπως το άτομο που σε ενδιαφέρει του έρθει πλούτος και βρει έτσι με αυτόν τον τρόπο μια καλή βάση για να κάνει κάποια προσπάθεια, για να αποδώσει ό,τι αφορά εσάς. Για να δούμε με εσάς τι γίνεται. Ο άσος των κυπέλων φυσικά. Σου έλεγα για κύκλο, νέα σελήνη, πανσέλινο. Βλέπεις τι ωραία σου μας βγήκε αυτή η κάρτα που περιγράφει αυτό που σου έλεγα πριν. Με τη σελήνη εδώ, με τη μεγάλη έρεια. Πραγματικά είσαι στη φάση να κάνεις πολύ ωραίους κύκλους σε ό,τι αφορά την αγάπη, καρκίνος, σκορπιός, ιχθύς. Κάποιοι μπαίνετε σε καινούρια μονοπάτια αγάπης,
και θα ξυπνήσει πολύ το δημιουργικό σας στοιχείο. Αυτός ο άνθρωπος έρχεται για να σας δυναμώσει πραγματικά, μέσα από προτάσεις γάμου θα δεχτείτε φέτος, μία πνευματικότητα ιδιαίτερη σας συνδέει και όταν θα το δεις αυτόν τον άνθρωπο τον καινούριο, τι θα κάνεις, θα ξυπνήσεις κατευθείαν, δηλαδή είσαι σε ένα λίθαργο τώρα, σκέψου στα ερωτικά σου, θα ξυπνήσεις κατευθείαν και θα πεις ναι ρε εσύ αυτός είναι ή αυτή είναι, και εκεί είναι που θα γίνουν τα όνειρά σου πραγματικότητα, οι ευχές σου, κατάλαβες, 9 κύπελα και ο ήλιος, εντάξει, έχει συγκλονιστικές κάρτες. Η αυτοκράτηρα, τα 9 κύπελα, ο ήλιος, ο κόσμος, 10 πεντάκτηνα, 10 κύπελα. Τώρα εντάξει, μόνο που ακούς το δεκάρι, αλλά τα καλά δεκάρια, γιατί έχουμε και το 10 ξυφών, δεν μας βγήκε ευτυχώς, μόνο που ακούς λοιπόν αυτά τα όμορφα δεκάρια, η ολοκλήρωση, πάμε να ολοκληρωθούν οι ευχές. Η αυτοκράτηρα αυτό κάνει. Τώρα σκέψου ότι είσαι στους 8 ράβδους, δηλαδή ότι θα αλλάξουν τα πράγματα γρήγορα, εκεί που δεν κουνιόταν τίποτα. Αλλάζουν λοιπόν τα γεγονότα, με επικοινωνίες, με αλλαγές, έτσι, με δράση. Δεν ξέρω, εάν κάνεις ένα εγχείρημα καινούριο, πάλι εκεί στα επαγγελματικά σου θα σταθώ. Δεν το ξέρω αυτό τώρα για ποιον είναι, όπως καταλαβαίνεις, αλλά δείχνει ρε παιδί μου, ειδικά αν έχει να κάνει με σπίτι, σπίτια και τέτοια, με γη, σε πιο μακριά από πόλη κτλ. Θα έχει πάρα πολύ μεγάλη επιτυχία όλο αυτό. Και έχεις και τον άσο των κυπέλων. Εδώ για μήνες λέει, ήσουν σε μία κατάσταση παγωμένη, σε μια κατάσταση που συναισθηματικά ένιωθες ότι δεν έχεις να δώσεις κάτι, δηλαδή μπορεί να σου γινόταν κάποιες προτάσεις και να μην ασχολιώσουν καθόλου, αλλά τώρα σαν να σε τσιμπάει μια μύγα που λέμε και να λες, όπα, όχι, θέλω να το πετύχω, θέλω να το καταφέρω. Και έτσι που λες, είναι μια κατάσταση που μου αρέσει με τόσες συγκλονιστικές κάρτες, άσο κυπέλων, 9 κύπελα, μαζί κάνουν ένα δεκάρι, ολοκλήρωση το βγάλαμε όμως το 10ο κυπέλων. Τα 9 κύπελα έχουν να κάνουν με τον ιχθύ, που περιμένουμε πάρα πολλά πράγματα, έτσι, και όποιον είναι απέναντι, ας πούμε ο Παρθένος που είναι απέναντι, η Παρθένος. Τι έχεις στα επαγγελματικά, έχεις κάνει και ευχή για τα επαγγελματικά σου, μέσα είπαμε από μία ανασφάλεια που είχες, λογικό τα 4 τελευταία χρόνια. Τώρα μια επένδυση, σταθερότητα και είπαμε θα νιώσεις προστατευμένη. Οι φόβοι ευτυχώς μένουν στο παρελθόν και οι φόβοι αφορούν και την αγάπη και τα ερωτικά σου, τα επαγγελματικά σου, συγγνώμη. 2 κάρτες που μου μιλούν για τρομερή διαίσθηση, για ολοκλήρωση, ο κόσμος, η μεγάλη έρεια. Εδώ μιλάει για γάμους επίσης, ξαναλέω, θα γίνουν γάμοι, κάποιος ήταν παντρεμένος, έχουμε και αυτή την ιστορία. Έτσι, πάμε να δούμε λίγο τι σκέφτεται το αγόρι. Με ενδιαφέρει να δούμε αυτή τη στιγμή στη φάση που είμαστε. Τι σκέφτεται το αγόρι, ας κάνουμε κανένα 2 ερωτήσεις εδώ. Τι σκέφτεται, επειδή μου, όχι το αγόρι, εμείς που ρωτάμε, τι σκέφτεται ο άλλος ο άνθρωπος για εμάς. Για να δούμε. Ποιες είναι οι σκέψεις του, γιατί λέει οι σκέψεις της θέλει να κάνει κάποια επικοινωνία εδώ. Τι σκέφτεται και μας το λέει αυτό. Λαχταρά λέει να σε συναντήσει, συναισθηματικό βάθος έχει, σε σκέφτεται πολύ έντονα, αλλά αφορά η διαίσθηση, δεύτερη κάρτα ξανά που μας μιλάει για διαίσθηση, πολύ έντονα συναισθήματα έχει αυτός ο άνθρωπος και επίσης και αυτή η κάρτα μας μιλά και για τα επαγγελματικά σου. Έχεις λέει μια απίστευτη διαίσθηση, σκέψη, ιδέες για τα λεφτά σου, εμπνέεσαι πάρα πολύ και τα οικονομικά σου θα πάνε καλά. Πάνω στην αυτοκράτηρα βγαίνει το αγόρι, πάνω στα 10 πεντάκτηνα βγαίνει η σελήνη. Αποκαλύψεις λοιπόν, μέσα από αυτές μπαίνουν τα πράγματα σε μία σειρά. Είπαμε ότι είχαμε πανσέλινο, έτσι. Αυτή η πανσέλινος λοιπόν θα παίξει πολύ μεγάλο ρόλο, είπαμε, στα επαγγελματικά σου, γιατί αφορά τον εγώ καιρό και τον καρκίνο που είναι το σπίτι σου, όμως η αγάπη. Έντονα συναισθηματικό ζώδιο ο καρκίνος.
Και πολύ καλά κάνει και βγαίνει εδώ, γιατί βγαίνει με καλή ενέργεια εδώ στα χαρτιά μας, έτσι. Η σελήνη εδώ μας βοηθάει λίγο να δούμε αυτό που δεν ξέρουμε, να μας φανερωθεί κάτι, δεν ξέρουμε. Δεν ξέρουμε τι σκέφτεται, δεν ξέρουμε τι κάνει, δεν ξέρουμε αν αυτό που θα κάνουμε θα πετύχει. Λοιπόν, μας λέει ότι εμπιστεύσου αυτό το άγνωστο και τη διαίσθησή σου, το τονίζω, εμπιστεύσου τα αυτά, γιατί λέει ό,τι δεν έχεις δει, μπορεί να σε φέρνει σύγχυση, αλλά λέει αυτό είναι οι φόβοι σου που είναι κρυμμένοι στο υποσυνείδητό σου. Πρέπει δηλαδή να μάθεις να ξεπερνάς τους φόβους σου και είσαι πολύ κοντά με τους 9 ράβδους, είσαι πάρα πολύ κοντά στο να ξεπεράσεις τους φόβους σου. Ο υπότης πεντάκτηνο λέει ότι έρχεται για να κάνετε μία καινούρια, ολοκαίνούρια αρχή. Για να δούμε στα 4 κύπελα έχουμε επανασύνδεση, για να δούμε εδώ. Εδώ θα προσέξεις τα τυχόν πρόσωπα που μιλάνε γύρω-γύρω, γιατί λέει πρόσεξε τις φήμες, πρόσεχε αυτά που ακούς από τους γύρω, να μην δώσεις προσοχή, ειδικά αν σε δημιουργεί κάτι στρες. Ξεκούρασε το μυαλό σου, γιατί λες εδώ ότι θα κάνει μια κίνηση, ξανά μας μιλάει για κίνηση το άλλο το άτομο και μας λέει ότι θα συζητήσετε, θα σου ζητήσει να συζητήσετε, άρα θα δεις τι θα σου πει αυτό το άτομο. Να θυμάσαι ότι όλοι γύρω μας δεν θέλουν και το καλό μας όν και ντε, όλοι. Λοιπόν, ναι, να τη δυναμική κίνηση, το μήνυμα, και είπαμε ότι αυτή η κάρτα είναι το γραμμένο μας. Υπότης ραβδών, μετά από πάρα πολύ καιρό, που ο καθένας το πολύ καιρό το έχει μέσα του, σαν είναι πολύ υποκειμενικό αυτό. Μετά από πάρα πολύ καιρό λοιπόν, με το δέντρο ζωής έρχεται ανάπτυξη μεταξύ σας, με μια σχέση που αφορά το παρελθόν. Βρίσκει τη δύναμη αυτό το άτομο και έρχεται καθαρίζοντας εσείς το κάρμα σας. Έρχεται λοιπόν, για να δούμε, τη Βασίλισσα Ξυφών, βγαίνετε εσείς εδώ, συναντιέται, πάει ένας να συναντήσει τον άλλον για μια καινούρια αρχή. Με τον Άσο των Κυπέλων βγαίνει το βιβλίο, η γνώση, να το πω έτσι. Βλέπεις, έμαθες τι είναι τα καρμικά. Με γνώση, έλαβες γνώση. Κάτι άλλο που σου δίδαξε όλο αυτό είναι να μην εμπιστεύεσαι τους ανθρώπους γύρω σου, και δεν είναι όλοι φίλοι μας. Πάμε να δούμε μεγάλη αίρια, λέει, μιλάει για εμπόδια που έχουν να κάνουν με απόσταση, με τέτοια πράγματα, με γάμο. Αστέρι πάνω στη μεγάλη αίρια, άρα έχει ζητήσει, είπαμε, βοήθεια από ψηλά και αυτή σου δίνεται πιο ξεκάθαρα, δεν μπορεί να μας το πει. Πάνω στην κάρτα του κόσμου βγαίνει ο ήλιος, που τον ήλιο τον έχουμε και στην άλλη τράπουλα. Πραγματικά ολοκληρώνονται όλα και ο κόσμος, και ο κόσμος είναι ο κύκλος και ο ήλιος είναι κύκλος. Ένας κύκλος λοιπόν τεράστιος, ολοκληρώνεται. Πάνω στα 10 κύπελα βγαίνει το κορίτσι μας ξανά. Πάνω στις 9 ράβδους δείχνει ότι θα βρεθούν οι λύσεις με τα κλειδιά. Πώς όμως, έτσι, πάντα με καινούριες πληροφορίες που είπαμε, όσο καιρό και αν είστε χωριστά και εσύ δεν ξέρεις κάποια πράγματα και αυτό το άτομο ίσως δεν ξέρει κάποια πράγματα για σένα, πάλι μου μιλάει για τη βαθιά διαίσθηση, πάλι λέει ότι θα ξεπεράσετε τα εμπόδια μέσα από τι, μέσα από πάρα πολύ σημαντικές πληροφορίες. Με τα 4 πεντάκτηνα και τα επαγγελματικά σου, το είπα και πριν, αν βρίσκεσαι σε δίλημμα να κάνω δουλειά, να μην κάνω, σου είπα τον τρόπο, πως θα βγεις έξω από σένα, θα δεις τι σκέφτεσαι για τα όνειρά σου στα επαγγελματικά, αν φοβάσαι μην το κάνεις, αν δεν φοβάσαι προχώρα και θα πάνε όλα πάρα πολύ καλά. Και πάνω στην κάρτα ευχών, που είναι τώρα, είναι τα όνειρά μας, οι σκέψεις μας, τα πάντα. Πάνω στην κάρτα ευχών βγαίνει το αγόρι που θα δώσει επιτέλους αυτές τις λύσεις, αυτό που περιμένουμε εδώ και πάρα πολύ καιρό. Ωραία, αυτό, πάρα πολύ καιρό. Σου λέω, μας ακούνε οι κάρτες, με έναν τρόπο μας ακούνε. Είναι η κάρτα που περιμένεις πάρα πολύ καιρό και μόνο η πίστη σου σε κρατάει. Είσαι λοιπόν στην ουρά. Έτσι, το ψάρι στην ουρά, εδώ έμεινε, αυτό το λίγο εδώ έμεινε, που είπαμε ότι είναι πάρα πολύ σκληρό, έτσι, γιατί έχουμε εξοδεύσει πάρα πολύ ενέργεια στο παρελθόν.
Τα διλήμματα είναι από την πλευρά του κοριτσιού, εάν κάνει καλά, που εμπιστεύεται τη διαίσθησή της, φοβάται μήπως η διαίσθησή της κάνει λάθος, είπαμε αν το φοβάσαι κάτσε εκεί που είσαι, δεν θα πετύχει τίποτα, ούτε επιστροφές ούτε τίποτα. Μα πώς γίνεται να μην φοβάμαι? Το ρισκάρεις, ρίσκο είναι η ζωή, ούτως ή άλλως κανείς δεν ξέρει τι γίνεται αύριο, έτσι δεν είναι που λέει ο λόγος. Εμείς εδώ μαντεψιές κάνουμε με ποια έννοια μαντεψιά, πρόσεξε για να μην γίνει και εδώ λίγο παρεξήγηση. Κοιτάζουμε αν έχουμε ενέργεια για αυτήν τη σχέση, αν μπορεί να γίνει κάτι τέτοιο, αυτό κοιτάζουμε. Εντάξει. Αν μπορεί να γίνει, και εδώ μας βγάζει ότι μπορεί να γίνει. Τι βγάζει ως πρόβλημα? Τους φόβους σας, τους δικούς σου και τους δικούς του. Τι άλλο βγάζει ως πρόβλημα? Βγάζει τον κόσμο που ασχολήθηκε μαζί σας, τα κοτσομπολιά που έχουν γίνει και οι λύσεις που δεν μπορούσε να βρει το αγόρι για να ξεκαθαρίσει στη ζωή του κάποια πράγματα για να καταφέρει να είναι μαζί με το κορίτσι. Αν ζει ειδικά το αγόρι σε κλειστή κοινωνία και έπρεπε να φύγει από εκεί, παράδειγμα, ζει σε ένα χωριό και εσύ ζει σε μία πόλη και έπρεπε να φύγει από εκεί για να έρθει σε εσένα, φοβόταν πάρα πολύ να αφήσει και το σπίτι του, γιατί δεν ήξερε με τι να ασχοληθεί στα επαγγελματικά του. Το βγάζει έντονα αυτό. Έτσι. Έχουμε και αυτό ως πληροφορία. Αυτό. Άρα λοιπόν, κρατάμε την κεντρική μας κάρτα που είναι η αυτοκράτηρα και η πίστη της, που στα όνειρά της, κρατάμε τη σελήνη που είναι μια σελήνη μέσα από αποκαλύψεις ώστε να φύγουν τα συμπλέγματά μας, οι φόβοι μας κτλ. Να δούμε τις λύσεις κατάματα. Κοιτάζουμε το αγόρι που είναι μελαγχολικό γιατί πρέπει οπωσδήποτε να κάνει την κίνηση για να σου πει ότι είναι, να σου πει να τα ξεκαθαρίσει. Και εγώ θα σε ευχαριστήσω ακόμη μία φορά που είδες ένα δικό μου βίντεο, σε ευχαριστώ θερμά. Αν σου άρεσε, κάνε ένα like, πάτα ένα hype, έτσι. Αν δεν έχεις κάνει εγγραφή και θέλεις, κάνε εγγραφή στο κανάλι, βοήθησε το να αναπτυχθεί κι άλλο. Ακολούθησε με στο Instagram τα Ρωμάνια κάτω Παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή μέρα, στο Facebook τα Ρωμάνια Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το Taromania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα περίπου 2 ώρο live παρέα, ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9 η ώρα το βράδυ ανεβαίνει ένα βίντεο και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις, γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους, παίρνουμε τα θετικά στοιχεία από κάθε άνοιγμα, για ποιο λόγο, όχι γιατί έχουμε μια φαντασία λάθος, αλλά για να ξεκινήσουμε, είπαμε αυτό που είπα στην αρχή, να κάνουμε όνειρα, έτσι, αυτό θα μας φέρει και πράξεις με τα όνειρα, δηλαδή θα αρχίσουμε να τα κυνηγάμε με έναν τρόπο, γιατί θα γεμίσουμε αισιοδοξία. Θα ευχηθώ λοιπόν το 26 να σου φέρει τα όνειρά σου, να σου τα κάνει πραγματικότητα, να σου φέρει ότι αγαπάς εσύ και η οικογένειά σου, πάνω απ' όλο όμως θα ευχηθώ υγεία, γιατί μέσα από αυτό μπορείς να παλέψεις τα πάντα. Σε ευχαριστώ θερμά, να προσέχεις πάντα τον εαυτό σου.